Εγώ δεν είμαι χριστιανός, είμαι ειδωλολάτρης. Είμαι ειδωλολάτρης γιατί πιστεύω κι αγαπώ τα μάτια μιας αγάπης. Πήγα να ανάψω ένα κερί στην εκκλησιά για μένα. Στην εκκλησιά για μένα και πάλι το μετάνιωσα και τ' άναψα για σένα. Πάντα μ' ανάφτω δυο κεριά στην εκκλησιά όταν μπαίνω. Στην εκκλησιά όταν μπαίνω το να στο φιώταλο για σένα είναι μελετημένο.